Το Σουνίδι! Πέσε ρε! Άιντε ο Αλβανός, βρήκε τη χαρά του. Μέτρο! Τον Αλβανό θες τώρα. Έτοιμος για γαμίσεις. Ο άλλος γαμήθηκε. Εδώ ο Ανδρέας με τα γάντια μου. Εγώ έχω παγώσει αυτός με τα γάντια μου. Στα αρχίδια του όλα. Ο άλλος εκεί φουγάρο. Ο Μπάβης σαν μουνί είναι κλαμμένο. Ο άλλος ο καμένος στη μέση του πουθενά. Ο Αλβανός βρήκε τη χαρά του με το ποδήλατο του Ηλία. Φέρε λίγο ρε. Πείτε κάτι για το βίντεο ρε, θα μπει στο YouTube. Πείτε κάτι ρε. Κύριε Αλβανέ, πες εσύ. Παρακαλώ. Κάτι για το Δεν έχω YouTube. καμιά δήλωση να πω. Δεν έχεις. Εσύ το Σουνίδι, κάστορα. Έχεις τίποτα να πεις? Πάω να έρθω με φόρα. Να σκοτωθείς γάμον. Έχεις τίποτα να πεις για το YouTube? Ηλία, έχεις να πεις τίποτα για το YouTube ρε? Για το YouTube ρε. Πετάτε το, πετάτε το. Έχεις κάνει χρήση. Έχεις χρήστης. Ναι ρε. Βγάλε. Βγάλε σούζα θα κάνω λέει. Τι είμαι, καμιά καμεραμάν είμαι? Θα παίζεις τώρα. Το έχω και σε βίντεο. Μαλάκα, πάτε λίγο ρε. Πάτε λίγο. Άντε το Σουνίδου. Ω μαλάκα, γύρνα να δω. Καμουφλάζ. Άντε Ηλία και εσύ άντε. Τώρα με λασπωμένο σου θα σε ρίχνει. Μαλάκα το κεφάλι χτύπησε. Κρίστη τι λέει ρε? Ποια είναι ρε!